είναι ο Σάρλας? Δεν τον βρίσκω εδώ πέρα. Για να πάμε μέσα. Μα πού είναι? Γεια σας κυρίες και κύριοι. Τι κάνετε, πώς είστε? Καλό Πάσχα, καλή Ανάσταση. Στο σημερινό μας επεισόδιο, ένεκα της υπέροχης γιορτής του Πάσχα, θα βάψουμε τα πανέμορφα κόκκινα αυγά. Δεν θα μαγειρέψουμε, το οποίο καταλαβαίνω πολλές και πολλά από εσάς σας στεναχωρεί λίγο, αλλά σας ετοιμάζω special επεισόδιο πολύ σύντομα. Εδώ λοιπόν, με τη βοήθεια του φίλου μου του Χρυσού Λαγού, ο οποίος είναι κάποιο είδους easter egg, τον κερδίζετε μετά από 1000 Πάσχα που έχετε επιβιώσει ως χριστιανοί. Πλάκα κάνω, κανείς δεν επιβιώνει. Λοιπόν, και ξεκινάμε να κάνουμε τα εξής. Έχουμε πάρει εδώ πέρα την υπέροχη βαφή μας, ονόματι Πασχαλιά, και στα αγγλικά Le Πασχαλιά, βασικά La Πασχαλιά, η οποία γίνεται με ζεστό ή κρύο νερό. Είναι La Πασχαλιά. Στα αγγλικά. Ναι. Όχι με λίγο τέτοιο, μην δίνετε σημασία. Λοιπόν. Κοίτα να δεις που λέει πόσα γραμμάρια είναι. Γιατί στο σούπερ μάρκετ έφαγα αρκετές ώρες να βρω πόσα γραμμάρια είναι αυτό το πράγμα. Και γιατί είχε 4 διαφορετικά τα οποία φαινόντουσαν ίδια και είχε διαφορετική τιμή για το καθένα. Τα γραμμάρια είναι εδώ. Insane. Δείτε τον ήχη μου και δείτε πόσο είναι. Rouge. Λοιπόν, οπότε τι κάνουμε? Κοιτάμε το εξής. Δώστε λίγο βάση εδώ, δώστε λίγο βάση εδώ. Αυτό λίγο που βάση σας εδώ. άνοιξα. Εδώ. 6-7 λεπτά. 6-7. Λοιπόν, όπως έλεγε και ο μέιστος πρωθυπουργός. 6-7. Εντάξει. Λοιπόν. Enough. 6-7. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που κάνουμε είναι να έχουμε βρασμένα τα αυγά μας. Εμείς εδώ έχουμε βρασμένα αυγουλάκια. Δεν έχει σπάσει κανένα, οπότε μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε κανονικότατα. Τι θα χρειαστούμε? Θα χρειαστούμε μπόλικο νεράκι, θα χρειαστούμε ξυδάκι και θα χρειαστούμε και τα εσωτερικά της συσκευασίας μας. Επίσης, εγώ προτείνω γενικά να έχετε εύκαιρα θέσεις για αυγά, στις οποίες θα τοποθετήσουμε τα βαμμένα μας αυγά. Για ποιο λόγο? Γιατί όπου ακουμπάνε αφήνουν σημαδάκια, οπότε θέλουμε να ακουμπάνε στα λιγότερα δυνατά σημεία. Οπότε, ξεκινάμε και σύμφωνα με το τέτοιο εδώ πέρα, το οποίο δυστυχώς το πρώτο βήμα δεν είναι το 6-7, είναι το να έχουμε βράσει καλά τα αυγά μας και γαμό. Τοποθετούμε σε ένα δοχείο τα αυγουλάκια μας. Insane. By the way, κάτι το οποίο το είδα και είχα φρικάρει. Είχανε τα αυγά τα βαμμένα 6,5 ευρώ. 6,5 τα βαμμένα. Παίζει να ήταν και 6,70, το οποίο το κάνει ακόμα πιο αστείο. Αλλά βρήκα αυτά εδώ ρε φίλε, που τα 15 είχαν 3,5 ευρώ και η βαφή είχε 1. Και είμαι κάπως, bro, that's not stonks να πάρεις κόκκινα χρυσά αυγά. Οπότε, τώρα τι κάνουμε? Παίρνουμε εδώ πέρα το υπέροχο τέτοιο μας και προσθέτουμε νεράκι έως ότου να καλυφθούν πλήρως τα αυγά μας. Όταν λέμε πλήρως, εννοούμε σχεδόν πλήρως, καθώς το να καλυφθούν πλήρως είναι σχεδόν αδύνατο, γιατί όσο και αν έχουμε βράσει καλά τα αυγά μας, έχουν λίγο αέρα κάτω, οπότε αναγκαστικά θα επιπλέουν έστω και λίγο. Αλλά θα βάλω άλλο ένα ποτηράκι ακόμα for good measure, το οποίο θα το χρησιμοποιήσουμε ούτως ή άλλως αργότερα, οπότε why not. Λοιπόν, αδειάζουμε και εδώ πέρα το τελευταίο μας νεράκι. Τώρα, τι κάνουμε? Παίρνουμε ένα υπέροχο φλιτζανάκι, μπρίκι, το οποίο θα βάλουμε να βράσουμε νεράκι, έστω να το ζεστάνουμε. Γιατί θα το χρειαστούμε αργότερα για το βάψιμό μας. Οπότε, ξεκινάμε με το εξής. Αφού έχουμε κάνει αυτό το υπέροχο πράγμα, ανοίγουμε το ξυδάκι μας. Το ξυδάκι μας θα χρειαστούμε, όπως λέει η συνταγή, 250 ml. Αυτό είναι 400, οπότε με την καρδιά και με το μάτι θα μετρήσουμε μέχρι εδώ. Οπότε πάμε για το δεύτερο αγαπημένο μου πράγμα, από το να κάνω, πώς τα λένε, το να κάνω tornadoes με
μπουκάλια. Πάμε για την στραγγαλισμένη ροή. Εν τω μεταξύ, για τους λάτρεις και τις λάτρεις της ρευστομηχανικής και κυρίως των ηχητικών ροών, υπερηχητικών και υποηχητικών, εδώ πέρα βλέπετε ότι το τρομερό design του ξυδιού μας παραπέμπει λίγο και σε αποκλίνον ακροφύσιο, το οποίο έχει πάρα πολύ πλάκα και δημιουργεί έτσι ένα πολύ αστείο σχήμα. Εδώ πέρα λοιπόν έχουμε προσθέσει το ξύδι μας. Το ξύδι μας γιατί το χρειαζόμαστε? Το χρειαζόμαστε για να οξυδώσει ελαφρώς την επιφάνεια του αυγού, η οποία, να ξέρετε, κατά βάση είναι φτιαγμένη από ασβέστιο. Οπότε το ξύδιμα, ανθρακικό ασβέστιο συγκεκριμένα, πάνω κάτω σαν ασβέστης, παρόμοια δηλαδή σύσταση, αν και πιο οργανικός κατά βάση. Και ουσιαστικά το ξύδι μας τι κάνει? Κάνει πιο... τρώει εξωτερικά λίγο την επιφάνεια, ώστε να μπορέσει να κάνει penetrate η σκόνη με το χρώμα μας. Τώρα, το επόμενο μας βήμα είναι να βάλουμε τη βαφή μας στο ποτηράκι εδώ. Την οποία στη συνέχεια δεν βλέπω να έχει κάπου να το ανοίξει καλά. Οπότε μάλλον θα πάρω ψελίδα. Οπότε φίλε, ξέρεις τι έκανα που θα έπρεπε? Να κάνουμε νηστίσιμα snacks. Ιδέα για... Μυρίζει πολύ το ξύδι. Λογικό μου φαίνεται, είναι ξύδι. Επίσης παιδιά, τώρα που έχουμε και το χρώμα κόκκινο εδώ, να σας πω μια πολύ ενδιαφέρουσα ιστορία, το οποίο το έμαθα πρόσφατα και μου έκανε πάρα πολύ εντύπωση γι' αυτό κυρίως. Λοιπόν, το χρώμα κόκκινο, όπως είναι γνωστό, όχι σε μένα για πάρα πολλές, όχι πολύ καιρό, αλλά πολλές φορές το έκανα λάθος μικρός έχει 2K. Γιατί να έχει λοιπόν, θα σκεφτόταν κάποιος κάποιο 2K. Η απάντηση είναι πιο απλή από ό,τι φανταζόμαστε. Το χρώμα κόκκινο στα αρχαία κρεμεζί, όχι συγγνώμη, καμία σχέση με τα αρχαία κρεμεζί, γράψτε λάθος. Το χρώμα κόκκινο, το οποίο λεγόταν κόκκινο από την αρχαία γλώσσα, έβγαινε από τα κοκκία. Τα κοκκία τι ήτανε? Ήταν κάποια πολύ μικρά σκαθάρια, περίπου τέτοιου μεγέθους, αρθρόποδα γενικά, τα οποία τα διαλύανε, τα σπάγανε σε αντίστοιχο γουδί και φτιάχνανε ένα αντίστοιχο pigment, το οποίο διαλύανε στη συνέχεια σε λάδια και φτιάχνανε λαδοπογιές και ζωικό λίπος. Και από εκεί έχει βγει το χρώμα κόκκινο εκ των αρχαίων κοκκίων. Τα κοκκία υπάρχουν μέχρι και σήμερα και αν δεν κάνω λάθος υπάρχουν και τα κοκκιοειδή, τα οποία είναι υποκατηγορία των αρθρόποδων. Εγώ αυτό πώς το έμαθα λοιπόν? Το έμαθα από το προηγούμενο που σας είπα ελαφρώς λανθασμένα. Το κρεμεζί. Το κρεμεζί είναι το βαθύ κόκκινο, το οποίο ήταν το σχεδόν μπορντό, θα λέγαμε, ανάμεσα στο κόκκινο και το μπορντό, το οποίο ήταν πολύ διαδεδομένο προφανώς στην εποχή εκεί Μαρινέλα, το κρεμεζί που κάμπισο κλπ. Και στην πραγματικότητα είναι το παλιό κόκκινο, δηλαδή το κόκκινο που προκύπτει με ένα σχεδόν μαύρο χρώμα ή όπως περίπου ήταν το Red Velvet Cake. Επίσης ένα fun fact, παρόλο που δεν κολλάει με εδώ, αλλά μιας και έχουμε πιάσει τα κόκκινα, ας το συνεχίσουμε. Το κόκκινο, το Red Velvet βασικά Cake, δεν ήταν ποτέ κόκκινο αυτό καθ' αυτό στην πραγματικότητα, αλλά τι ήτανε? Μία, αν δεν κάνω λάθος, βελγική ή δανέζικη συνταγή, θα σας γελάσω, πάντως από εκεί η κεντρική Ευρώπη, η οποία χρησιμοποιούσε καθαρό κακάο. Το καθαρό κακάο έχει και ένα πολύ ελαφρύ κόκκινο χρώμα, το οποίο φαινότανε όχι τόσο κατά την κατασκευή του butter, αλλά όταν αυτό έπαιρνε μέσα αέρα, όταν ψινότανε, και λόγω του αέρα άρχιζε να σχηματίζει ποκέτες, τις οποίες μπορούσε να διαπεράσει το φως του ηλίου, ενός καντιλίου, οτιδήποτε. Ένα φως, εν πάση περιπτώσει. Έτσι λοιπόν έδινε το κόκκινο του χρώμα και ήταν το μέσα. Όταν λέμε κόκκινο όμως χρώμα, προφανώς δεν εννοούμε κάτι τέτοιο, έτσι πύρο, κόκκινο, κάτι τέτοιο.
κόκκινο της φωτιάς, αλλά στην πραγματικότητα κάτι τέτοιο. Αργότερα βέβαια, επειδή το Red Velvet Cake έχει ένα πάρα πολύ όμορφο χρώμα και μια πολύ ωραία αισθητική, αργότερα χρησιμοποιήθηκε πράγματι κόκκινο food dye για να το βάλουμε. Παρ' όλα αυτά δεν έχει φράουλες, κάτι το οποίο πίστευα εγώ παλιότερα ότι ήταν για να είναι κόκκινο, και είναι καθαρά ένα κέικ σοκολάτας, ένα παντεσπάνι σοκολάτας με ανάμεσα αν δεν κάνω λάθος, ένα απλό frosting βανίλιας. Λοιπόν, εφόσον το νεράκι μας εδώ πέρα έχει αρχίσει να χοχλάζει, να ζεσταίνεται τουλάχιστον, το ρίχνουμε εδώ μέσα. Αφού το ρίξουμε εδώ πέρα, ανακατεύουμε για να διαλυθεί καλά η βαφή μας. Αφού έχουμε επιβεβαιώσει ότι η βαφή μας έχει... Μοιάζει λίγο με αίμα. Όχι, εντάξει ρε, καμία επαφή. Το αίμα είναι πολύ λιγότερο εδαρές. Τι χρώμα. λέω, ένας φίλος μου. Ναι, προφανώς αδαμαντία, δεν ξέρω αν το ξέρεις, γιατί είναι κόκκινα τα αυγά. Το ξέρεις γιατί είναι Ναι. κόκκινα. Α, εντάξει. Ναι, τα αυγά προφανώς είναι κόκκινα γιατί είναι κάποια αυγά που άφησε κάποια κυρία. Κάποιοι λένε Παναγία, κάποιοι λένε μια άλλη κυρία. Κάτω από τα πόδια του εσταυρωμένου Ιησού. Και γι' αυτό κοκκινήσανε λόγω του αίματος του. Οπότε και εμείς εδώ πέρα θα ρίξουμε ο Χριστός και η Παναγία. Κυριολεκτικά. Λοιπόν, Παναγία μου και Χριστέ μου. Πρέπει να σταματήσω λίγο τις θεϊκές επικλήσεις. Unusable ποτήρι μετά από αυτό. Όχι ρε, σιγά. Σιγά το unusable, bro. Ούτε καν unusable. Καρακατα usable. Τέλεια. Και τώρα πρέπει να αφήσουμε το αγαπημένο μας σημείο από όλους μας. Πρέπει να αφήσουμε τα αυγά μας 6-7 λεπτά. Στο ενδιάμεσο πλένουμε και το ποτήρι. Ο Χριστός η Παναγία. Α, εντάξει, φεύγει ρε. Θα μπορούσε να φεύγει πολύ πιο δύσκολα. Το αίμα, κυρίες και κύριοι, ξέρετε από πού παίρνει το ωραίο του το χρώμα? Η απάντηση είναι από την αιμογλωβίνη. Η αιμογλωβίνη τώρα γιατί έχει αυτό το χρώμα είναι η απάντηση, γιατί έχει αυτό το χρώμα βασικά. Η απάντηση είναι γιατί έχει κατά βάση τον σίδηρο για τη μεταφορά του οξυγόνου. Αυτός είναι και ο λόγος που τα χταπόδια, υπάρχει το γνωστό fun fact, ότι τα χταπόδια έχουν πράσινο αίμα. Γιατί έχουν πράσινο αίμα? Για τον απλούστατο λόγο ότι το αίμα τους έχει για μεταφορικό μέταλλο τον χαλκό. Τα οξύδια του καθενός δίνουν στο αίμα του καθενός το χαρακτηριστικό του χρώμα. Όπως επίσης σε συγκεκριμένες περιπτώσεις, αν παίρνουμε ποιο είναι, μαγνήσιο ή σελήνιο, μπορεί το αίμα μας να γίνει μπλε ή όχι. Είναι αλλαζοαίματος. Ναι, αλλά είναι κυριολεκτικά μπλε. Αλλά δεν θυμάμαι ή νομίζω υπερβολικό σελήνιο ή κατανάλωση αργύρου, που μπορεί να γίνει από συγκεκριμένη φαρμακευτική αγωγή, γιατί τον άργυρο τον χρησιμοποιούν σαν... Εδώ πέρα έβαψα τα αίμα μου με αίμα. Έβαψα τα αίμα μου με αίμα. Έβαψα τα χέρια μου με αίμα. Λοιπόν, εδώ πέρα θα κάνουμε και ένα bloppity-blop σε αυτό το αυγό εκεί πέρα. Δεν μας βοηθάει πολύ το bloppity-blop αυτό το αυγό. Οπότε θα κάνω την εξής super duper μαγιά. Θα πάρω... Ούτε καν αυτό, θα πάρω αυτό. Τον απόλυτο egg dipper. Και απλά θα αρχίσω να τα περιστρέφω λίγο. Μέχρι να αρχίσουν να παίρνουν χρώμα. Έχουμε άλλα 4 λεπτά. Από τα 6-7 λεπτά τα οποία είχαμε στην αρχή. Πώς το λένε. Οπότε, πάνω κάτω αυτά. Τι άλλο fun fact μπορούμε να πούμε για την Ανάσταση? Λοιπόν, όσο περιμένουμε τα 6-7 λεπτά. Η λόγχη με την οποία καρφώθηκε ο Χριστός για να του τελειώσουν τη ζωή ουσιαστικά όσο ήταν στο Σταυρό, την οποία έκανε ένας Ρωμαίος εκατόνταρχος, αν δεν κάνω λάθος, ονόματι Λονγκίνος. Η λόγχη του οποίου, προφανώς γνωστή ως η λόγχη του Λονγκίνου, θεωρείται ότι είναι ένα τεράστιο πολεμικό κοιμήλιο,
το οποίο άνοικε και θεωρητικά, πώς το λένε, ότι είχε ένα divine power να ανήκει πάντα στους νικητές πολέμων. Άνθρωποι, fun fact, που έχει υπάρξει από την κατοχή τους η λόγχη του Λονγκίνου έχουν αποτελέσει ο Ναπολέοντας, ο Χίτλερ και ο Στάλιν κατά καιρούς. Ενώ μέχρι τώρα νομίζω είχε χαθεί, νομίζω ο τελευταίος της ήταν ο Χίτλερ, τουλάχιστον στη θεωρία υπάρχει αυτός ο μύθος, και ότι αν δεν κάνω λάθος έχει χαθεί μαζί με τα χρυσάφια του Χίτλερ. Σε αυτό αν ξέρει κάποιος ή κάποια follow-up story, hit me up. Αλλά η λόγχη του Λονγκίνου είναι μεγάλο τέτοιο. Shout out στον κύριο Λαμπρόπουλο από το γυμνάσιο, που μας έβαζε να ψάχνουμε τέτοια ωραία πραγματάκια. Είσαι ο Big Λαμπρόπουλος, σε αγαπάμε. The fucking goat, όχι απλά the goat. Σε 1 λεπτό, όχι βασικά σε 2 λεπτά. Σε 2 λεπτά θα έχουν περάσει τα 6-7 λεπτά. Και εδώ πέρα είμαι εγώ εδώ με το φίλο μου το Χρυσό Λαγούδο. Ο Χρυσός Λαγούδος δεν φαίνεται, αλλά έχει και glitter λίγο. Δεν φαίνεται στην κάμερα. Α, φαίνεται λίγο. Μην το φέρεις στο σποντό. Ναι φίλε, γαμάτα υλικά ελεγκού. Σε περίπτωση που χρησιμοποιείτε υλικά ελεγκού, παρακαλώ να προσέχετε πάντα αν έχουν υγρασία, γιατί είναι πολύ πιθανό. Μου έχει συμβεί πολλές φορές. Επίσης, γιατί το ακουμπάω με λερωμένα χέρια, είναι πολύ πιθανό να το βάψω. Τι άλλα εδώ πέρα. Αυτό πάνω κάτω. Τελειώνει και ο χρόνος μας εδώ πέρα. Let's fucking go. Λοιπόν, spoiler alert, αλλά το επόμενο επεισόδιο, το οποίο θα είναι επεισοδιάρα, θα είναι Χαλβάς Φαρσάλων. Και θέλω κάποια στιγμή, full σοβαρά, να κάνω ένα επεισόδιο που θα είναι Χαλβάς show off. Χαλβάς face off. Χαλβάς ημιγδαλένιος, Χαλβάς ταχινένιος και Χαλβάς Φαρσάλων. Το ultimate face off του απόλυτου ελληνικού γλυκού. Λοιπόν, αφού συνεχίσω λίγο να τα ανακατεύω εδώ πέρα, κυρίως για να πιάσουν σε όλη τους την επιφάνεια, όπως βλέπετε εδώ πέρα έχουν πιάσει ένα πολύ ωραίο χρωματάκι, και σε περίπτωση που τα ακουμπήσετε σε αυτή τη φάση, πέρα από ότι θα βαφτείτε τελείως, θα πεθάνετε. Θα παρατηρήσετε ότι θα πεθάνετε. Όπως θεωρείται καταραμένος ο ρόλος του Ιησού Χριστού σε ταινίες και σειρές, καθώς όσοι τον έχουν κάνει μέχρι τώρα έχουν πεθάνει νέοι και με τραγικό θάνατο. Άλλο fun fact. Θα παρατηρήσετε ότι τα αυγά έχουν λιανθεί στην επιφάνεια. Αυτό, όπως είπαμε, είναι από το ξύδι το οποίο τρώει την επιφάνεια του αυγού και επιτρέπει στο χρώμα να κάνει penetrate την επιφάνειά του, μιας και είναι φτιαγμένο, όπως είπαμε και προηγουμένως, από ανθρακικό ασβέστιο. Τώρα, It's time to duel, που λέει και ο φίλος μου ο Yu-Gi-Oh. Λοιπόν, εδώ πέρα βλέπω πολύ καλά τα specimens. Το στενάχωρο είναι ότι έχουμε τόση βαφή και τόσο λίγα αυγά. Κανονικά ήταν για 30, ξέρω εγώ. Λοιπόν, παίρνουμε εδώ το υπέροχο το specimen. Μπήκε εδώ ένα. Let's fucking go. Εδώ είμαστε κομπλέ. Πάμε το δεύτερο. Μας αρέσει αυτό. Καλό. Μπράβο. Λοιπόν, εδώ το έχουμε μπρο, εδώ είναι μπρο, εδώ είναι το απόλυτο αυγό, αυτό να ξέρεις θα κερδίσει, αυτό θα κερδίσει, mark my words, αυτό θα κερδίσει, αυτό όμως δεν μου αρέσει, θα το βάλω μέσα, να άμα πιάσεις, το ξέρω δεν το νιώθετε προφανώς, αλλά άμα δείτε, και το χέρι μου ακουμπάει πιο εύκολα, αλλά βλέπετε ότι μόλις απομακρύνω και την επιφάνεια έχει κάνει penetrate μέσα το χρώμα και στην ίδια την επιφάνεια του αυγού. Οπότε το ξαναπετάω μέσα, καθαρίζω λίγο χεράκια για να είμαι all sexy και nonchalant. Και πάω να πάρω τούτο εδώ, φαίνεται καταπληκτικό. Θα το βάλω κατά αυτή τη φορά. Φίλε, αυτό γαμάει. Δεν πίστευα ποτέ ότι θα είμαι περήφανος για τα αυγά που έφτιαξα. Λοιπόν,
ή τα αυγά που έφτιαξα, λες και με κότα, ξέρω εγώ. Επίσης έχει αυτά τα οποία τα λέει χαλκομανίες, τα οποία βέβαια μόνο Γιατί να τα χαλκομανίες δεν βάλεις? είναι αυτοκόλλητα. Δεν ξέρω γιατί να τα βάζω, μου φαίνεται γελία. Και εμένα. Η αλήθεια Οπότε είναι. αυτό που θα κάνω είναι θα βγάλω Κόλλα ένα το πάνω σου. και θα το κολλήσω στο κουτελό μου. Θα έχω ένα λαγό. Για σένα, Λαγέ, δεν έχω έναν άνθρωπο για να σου κολλήσω, οπότε θα σου κολλήσω το αστέρι. Και τώρα θα σε κάνω πράκτορα της ΚΚΕ. Και τώρα είναι σοβιετικός λαγός. Βγάλε και τα υπόλοιπα. Πάμε να βγάλουμε και τα υπόλοιπα πράγματι. Γιατί έχουν περάσει τα 6-7 λεπτά. Όπα. Αυτό κάτι ακούστηκε ότι έσπασε. Ναι, πράγματι έσπασε. Λεμάω. That is sad. That is crazy. Επίσης και αυτό μου φαίνεται ότι έχει σπάσει, ρε μπρο. Κάνει κάτι πολύ περίεργους ήχους. Επίσης μεγαλώσαν τα αυγά, είναι πολύ μικρό το κουτάλι και έχω μπερδευτεί. Είναι μικρό το κουτάλι. Λοιπόν, αυτό φαίνεται κομπλέ, I think. Όπα. Να είμαστε. Μ' αρέσει που, πώς το λένε, μοιραζόμαστε το ίδιο κεφαλικό κύτταρο. Μπράβο, Δωμαντία. Ευχαριστώ. Αυτό ήταν το Operation Done Successfully. Πώς το λένε, όχι, Operation Failed Successfully. Λοιπόν, τσέκα ρε. Άμα δεν έσπασε. Μπρο, δεν έσπασε. Μπρο, δεν fucking πέφτουμε. Πάρ' το. Γιατί δεν έβαλες και ένα Όπα. εκεί. Α, εντάξει, τρόμαξα. Πέφτει σκιά από τη διάθεση του φωτός. Έλα από εδώ. Ναι, όχι, δεν φαίνεται. Το Φαίνεται. προσπάθησα. Να, εδώ φαίνεται. Δεν φαίνεται η φώτο. Τώρα φαίνεται. Λοιπόν, Εδώ γιατί δεν έχεις βάλει αυγό. το φοβάμαι, αλλά θα το κάνω. Insane. Μπήκε με την παράπλευρη επιφάνεια. Πάμε λίγο. Πόσα σου έχουν μείνει? Ένα. Θες να πετάξουμε κάτι άσχετο εδώ πέρα που να το πάψουμε? Όχι. Ναι. Λοιπόν, κάτσε να δούμε τι άλλο έχουμε εδώ μέσα που θα μπορούσαμε να πετάξουμε μέσα. Μην πετάξεις άκυρα πράγματα. Ρε μπρο, δεν έχεις την απορία. Όχι. Αν πετάξουμε τυρί, τι θα συμβεί, ας πούμε? Θα καταστρέψουμε το τυρί που πήραμε και πληρώσαμε. Εντάξει, όταν το θέτεις έτσι, έχεις ένα δίκιο, αλλά σκέψου το πόσο ωραίο θα ήταν. Λοιπόν, Όχι. τι άλλο έχουμε εδώ πέρα? Αυτά νομίζω είναι... Α, είναι άβραστα αυγά. Είναι άβραστα. Αυτά είναι άβραστα. Συν της άλλης, εμείς γενικά έχουμε την τάση να μην τα τρώμε τα αυγά που είναι τέτοιο, γιατί είναι πολλές μέρες βρασμένα. Οπότε, who knows if they got salmonella. Μπρο, θέλω κάτι να βάψω τώρα. Όχι. Άντε καλά. Σε επόμενο μας επεισόδιο όμως θα κάνουμε ένα ακόμα. Άσχετο, αλλά μια πραγματικότητα. Λοιπόν, δείτε εδώ πέρα τα υπέροχα βουλάκια μας. Κάτσε, κλείνουμε εδώ τη συσκευασία μας. Και... nonchalant. Και κυρίες κύριοι και αγαπητές εθέριες υπάρξεις, Θεέ μου, αυτό εδώ με έχει ζορίσει αρκετά. Τώρα, κλείνοντας το επεισόδιό μας, θα σας ευχηθώ καλό Πάσχα, καλή Ανάσταση. Καλά Χριστούγεννα. Αν πιστεύετε, αν δεν πιστεύετε, δεν υπάρχει κανένα απολύτως θέμα. Καλά Ευχαριστηθείτε Χριστούγεννα. τις διακοπές. Καλά Χριστούγεννα. Καλό καλοκαίρι. Καλά κούλμα, το έχουμε πει νωρίτερα, αλλά το λέω προκαταβολικά για του χρόνου. Καλό καλοκαίρι. Καλό καλοκαίρι που έρχεται πιο συχνά. Ετοιμαστείτε Πιο συχνά. για. Πιο συχνά, πιο σύντομα. Ετοιμαστείτε για ακραίος αρλόπαρτο σύντομα. Το ξέρω, το χαϊπάρω, αλλά σύντομα έρχεται ακραίο update. Σας στέλνω πολλά φιλιά σε όλους, όλες και όλα. Να ξεκουραστείτε, να μαζέψετε τα κομμάτια σας, γιατί έρχεται μια δύσκολη περίοδος μέχρι το καλοκαίρι. Και σας εύχομαι από την καρδιά μου στην υγεία σας. Γεια!